Στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές, οι δημότες της Νέας Φιλαδέλφειας και της Νέας Χαλκιδόνας έκαναν την τιμή στο συνδυασμό Πολιτών Πολιτεία και τον Γιάννη Βούρο να αναλάβει τα ενία του Δήμου μας. Σε όλη αυτή την πορεία των 4 ετών, εργαστήκαμε με ευθύνη και μεθοδικότητα, ώστε να φέρουμε εις πέρας μια σειρά από έργα που έχουν ήδη ολοκληρωθεί, αλλά και να προβούμε σε όλες τις απαραίτητες ενέργειες, ώστε να υπάρχουν υπογεγραμμένες συμβάσεις σε νέα έργα, η υλοποίηση των οποίων ξεκινάει στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Μελετήσαμε, υποβάλαμε έγκαιρα τεκμηριωμένες προτάσεις, τηρήσαμε αυστηρά χρονοδιαγράμματα και πετύχαμε αυτή τη στιγμή στο Δήμο μας να υλοποιούνται έργα ύψους 18 εκατομμυρίων ευρώ μέσω χρηματοδοτούμενων ευρωπαϊκών και εθνικών προγραμμάτων. Και όλα αυτά υλοποιήθηκαν εν μέσω πανδημίας, σοβαρής υποστελέχωσης του Δήμου μας και χωρίς πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σε αυτήν την προσπάθεια, το σημαντικότερο από όλους τους ρόλους το διαδραμάτισε ο Δήμαρχος της πόλης μας, ο Γιάννης Βούρος. Ο Γιάννης Βούρος, πέρα από την αμεσότητα, την ειλικρίνεια και την ικανότητα συντονισμού και διοίκησης, απόδειξε ότι έχει και ένα άλλο πολύ μεγάλο χάρισμα, τη σύνθεσης. Είναι ο μόνος που κατάφερνε κάθε φορά και σε κάθε κρίσιμη απόφαση να επιτύχει ευρύτερες συνενέσεις, είτε με ανεξάρτητα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, είτε με μέρος των μελών της αντιπολίτευσης. Και αυτό ήταν το πλέον σημαντικό, διότι η Πολιτών Πολιτεία, η παράταξη του Γιάννη Βούρου, είχε μόλις 10 από τους 33 συμβούλους στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κάναμε πολλά. Μπορούμε πολλά περισσότερα εάν στηρίξετε με την ψήφο σας την επόμενη Κυριακή το συνδυασμό Πολιτών Πολιτεία και το Δήμαρχο Γιάννη Βούρο, ώστε να αναλάβει εκ νέου τα ενία της πόλης μας, έχοντας πλέον την πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αξίζει μια νέα θητεία.